θα ήθελα να περάσουμε στην κυρία της παρέας εδώ. Ήθελα για λόγους προτεραιότητας και ισορροπίας μετά τον ξένο καλεσμένο μας να πάμε στην κυρία Δηλαβέρη και να μας μιλήσει στην παρουσίασή της για τις τεχνολογίες προσθέτων και τις υπηρεσίες κυρωδέματος που σχετίζονται και πώς μπορούν να πάμε σταδιακά σε ένα μηδενικό ή τουλάχιστον ελαχιστοποιημένο αποτύπωμα άνθρακα. Έτσι, γιατί το μηδενικό είναι λίγο, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, ίσως πιο μακρινό. Ρεαλιστικά ανέφικτο, θα έλεγα. Έτσι. Σας ακούμε, λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα και από εμένα. Σήμερα θα κάνω μια σύντομη παρουσίαση σχετικά με τις τεχνολογίες προσθέτων και τις υπηρεσίες για σκυρόδεμα με μειωμένο αποτύπωμα άνθρακα. Πριν περάσω στην παρουσίασή μου, θα κάνω μια σύντομη αναφορά για τον όμιλο Νόρδια για όσους δεν γνωρίζουν. Ο όμιλος Νόρδια δραστηριοποιείται σε 6 διαφορετικούς κλάδους προϊόντων με το δικό τους brand. Το brand Marmoline που αφορά στα κονιάματα και στα παστόδι υλικά, τη λατομική δραστηριότητα μαρμάρου και γρανιτών, τους περλίτες για οικοδομική και αγροτική χρήση, τα fillers ανθρακικού ασβεστίου διαφορετικής κοκομετρικής διαβάθμισης και τα πρόσθετα σκυροδέματος Κρυζό. Η εταιρεία μας έχει πολυετή σύμβαση με τη γαλλική εταιρεία Κρυζό ως licensee να παράγει και να διανέμει τα προϊόντα της Κρυζό στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Μια απλή αναφορά, όλοι γνωρίζετε την νομοθεσία που έρχεται παγκοσμίως, το COP που το έχουν υπογράψει περισσότερες χώρες και έχουν δεσμευτεί να μειώσουν τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα τους. Και το πιο σημαντικό, το Fit for 55, είναι το ευρωπαϊκό νομοθέτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με δεσμευτικό στόχο να επιτύχει κλιματική ουδετερότητα ως το 2050, με ενδιάμεσο φιλόδοξο στόχο το 2030 να μειώσει τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα κατά 55%. Οι βασικοί πυλώνες που μας οθούν προς την επίτευξη αυτών των φιλόδοξων προγραμμάτων είναι σαφέστατα το σύστημα εμπορίας εκπομπών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι δεσμεύσεις και οι δράσεις που έχει ξεκινήσει η βιομηχανία τσιμέντου, ο ελληνικός εθνικός κλιματικός νόμος και οι νέοι εθνικοί περιβαλλοντικοί νόμοι κατασκευών που έχουν ξεκινήσει να ισχύουν. Εδώ έχω σαν παράδειγμα το νέο νόμο που είναι σε ισχύ από 1η-1η του 2022 και αφορά όλες τις νέες κατασκευές κτηρίων. Το ερευνητικό τμήμα της Κρυζό ουσιαστικά την τελευταία δεκαετία αναπτύσσει τεχνολογίες με στόχο να χρησιμοποιείται τσιμέντο αλλά και σκυρόδεμα με μειωμένο ανθρακικό αποτύπωμα, αναπτύσσει τεχνολογίες πολυμερών για να είναι δυνατή η χρήση τοπικών αδρανών αλλά και ανακυκλωμένων αδρανών και στο κομμάτι των προϊόντων έχει αναπτύξει προϊόντα για να μειώσουμε την κατανάλωση ενέργειας για πρώιμη ορίμαση σκυροδέματος. Ουσιαστικά αυτό έχει εφαρμογή στην προκατασκευή και τα νέα προϊόντα αποκολλητικά που έχει παράγει είναι πλέον όχι βάσεως ορυκτών καυσίμων, αλλά συνθετικών ή γαλακτώματων ή φυτικών. Ας περάσουμε λίγο στα πρόσθετα σκυροδέματος. Ουσιαστικά για να πετύχουμε την ανάπτυξη πολυμερών που να είναι κατάλληλα για παραγωγή σκυροδέματος μειωμένου ανθρακικού αποτυπώματος, η έρευνα εστιάζεται συνδυαστικά και στη χημεία του τσιμέντου και στις προσμίξεις που θα χρησιμοποιηθούν στο τσιμέντο και βέβαια στο σχεδιασμό των κατάλληλων πολυμερών για τα νέα τσιμέντα. Τα σημεία κλειδιά και οι πυλώνες τεχνολογίας για να πετύχουμε σκυρόδεμα με μειωμένο ανθρακικό αποτύπωμα. Το πιο σημαντικό είναι να σχεδιαστεί το κατάλληλο πολυμερές προσθέτου σκυροδέματος, το οποίο δεν θα έχει επιβράδυνση, θα μας δίνει τη δυνατότητα της βέλτιστης διασποράς κλίνκερ και των προσμίξεων του τσιμέντου και θα μας δίνει την ικανή διατήρηση παρατεταμένης εργασιμότητας. Ο σχεδιασμός του πολυμερές και του μονομερές θα πρέπει να είναι σε τέτοιο σημείο ώστε να επιτύχουμε την πιο αργή προσρόφηση των πολυμερών αυτών στο τσιμέντο. Θα πρέπει βέβαια
να λάβουμε υπόψη μας και να έχουμε τους αναστολείς των προσαρμοσμένων παράπλευρων παθολογιών, να μην έχουμε ψευδόπηξη ή ακραία θυξοτροπία στο σκυρόδεμά μας, να μην έχουμε εγκλωβισμό αέρα, ελεγχόμενη συρρίκνωση και βέβαια μετά την εφαρμογή να τηρούμε το πρωτόκολλο συντήρησης του νοπού σκυροδέματος. Άλλος πυλώνας τεχνολογίας είναι να χρησιμοποιηθούν οι κατάλληλοι καταλύτες ενυδάτωσης, ώστε να έχουμε τις πρώιμες αντοχές που απαιτεί η κατασκευή μας και εκεί πέρα να υπάρχουν διαφορετικές λύσεις για χαμηλές και υψηλές θερμοκρασίες. Και τέλος, πέρα από το κομμάτι της τεχνολογίας των υλικών, είναι απαραίτητες και εξειδικευμένες υπηρεσίες για μια τέτοια εφαρμογή. Για παράδειγμα, η καταγραφή θερμοκρασίας σκυροδέματος σε πραγματικό χρόνο, με τελευταία τεχνολογία εξοπλισμό και λογισμικό, η αλληλεπίδραση στη διαδικασία παραγωγής ενός έργου, πότε θα γίνει η αφαίρεση του ξυλοτύπου, για παράδειγμα, ο σχεδιασμός της ανθεκτικότητας και βέβαια υπηρεσίες υπολογισμού περιεκτικότητας διοξιδίου του άνθρακα ανακυβικό ή ανατετραγωνικό κατασκευής. Πιο συγκεκριμένα, όσο αφορά την ανάπτυξη των τεχνολογιών πολυμερών προσθέτων σκυροδέματος, ουσιαστικά υπάρχουν ανάλογα τα αντιπροσωπευτικά πεδία εφαρμογής, τις απαιτήσεις της κατασκευής και τις απαιτήσεις μείωσης του διοξιδίου του άνθρακα ανακυβικό. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν διαφορετικές κατηγορίες πολυμερών ανά πεδία εφαρμογής, ό,τι έχει να κάνει με έτοιμο σκυρόδεμα και αντιστοίχως ό,τι έχει να κάνει με προκατασκευή. Θα δείτε ότι ο στόχος που έχουμε αυτή τη στιγμή με το ερευνητικό κέντρο της Κριζό είναι πιο δύσκολος όσον αφορά την προκατασκευή παρά το έτοιμο σκυρόδεμα. Και βέβαια, πέρα από τα πρόσθετα σκυροδέματος, θα πρέπει να λάβουμε σοβαρά και τη συμβολή των ανακυκλωμένων αδρανών για την κυκλική οικονομία. Η Κριζό έχει αναπτύξει ένα λογισμικό, το οποίο εισάγοντας τα χαρακτηριστικά της άμμου, καθώς και την κατάταξη που προκύπτει από το Clear Test, που είναι μια εργαστηριακή μέθοδος που έχει αναπτύξει η Κριζό και ουσιαστικά μετράει την απορρόφηση της αργύλου, και εισάγοντας και τα αλκάλια του τσιμέντου που θα χρησιμοποιηθεί στη συγκεκριμένη κατασκευή, το λογισμικό μας υπολογίζει την τεχνολογία των πολυμερών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για τη συγκεκριμένη κατασκευή. Βέβαια, στην Ελλάδα, στην παρούσα φάση, το υπάρχον κανονιστικό πλαίσιο έχει αρκετούς περιορισμούς για τη χρήση των ανακυκλωμένων αδρανών στο σκυρόδεμα και ευελπιστούμε στο μέλλον αυτό να αλλάξει. Και κλείνω την παρουσίασή μου με ένα παράδειγμα ενός κτηριακού που κατασκευάστηκε στη Γαλλία το 2020, όπου εκεί ουσιαστικά υπήρχε ο στόχος να μειωθεί το ανθρακικό αποτύπωμα της κατασκευής κατά 20% από τον αρχικό σχεδιασμό. Η κατασκευή του κτηρίου αυτού έγινε με έτοιμο σκυρόδεμα και προκατασκευή, χρησιμοποιήθηκε τσιμέντο με χαμηλό ανθρακικό αποτύπωμα και ανακυκλωμένα αδρανή κατά 30% στη μελέτη σύνθεσης του σκυροδέματος. Μετά από όλα αυτά, το κτίριο αυτό κατάφερε να πάρει πιστοποίηση E2C1, θετικό ενεργειακό ισοζύγιο και κτίρια χαμηλού αποτυπώματος άνθρακα. Αυτά από την πλευρά μου. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε, κυρία Δηλαβέρη.